πρωί και ξαφνικά βρίσκεσαι στον δρόμο και ταξιδεύεις 3 χρόνια με ένα ποδήλατο. Μόνο απόγευμα. Εντάξει, ξεκινάς ένα απόγευμα. Αναλόγως τον καιρό. Πώς αποφασίζεις, πώς φτάνεις μάλλον να ξυπνήσεις εκείνο το πρωί για να πεις ότι εγώ σήμερα φεύγω. Alors, Bruno et Ludwig, on voudrait vous demander comment avez-vous pris la décision de faire ce voyage? Moi, ça a été un voyage de quand j'étais petit, donc j'avais 8 ans, j'ai rêvé de ça. Μας λέει ο Μπρούνο ότι αυτό το ταξίδι το ονειρευόταν από τη μικρή του ηλικία των 8 ετών. Et ensuite, j'ai grandi en faisant d'abord un premier voyage, un France-Portugal à vélo. Επίσης, μεγαλώνοντας, έκανε το πρώτο του ταξίδι με ποδήλατο στην Γαλλία και Πορτογαλία. Et ça, c'était donc 8 ans, il y a 8 ans avant. Αυτό ήταν 8 χρόνια πριν. Et il y a 2 ans maintenant, en 2012, on a décidé, moi j'ai décidé de me mettre au voyage et je l'ai rencontré à ce moment-là. Και το 2012 τελικά αποφάσισαν να κάνουν αυτό το γύρο της Ευρώπης με ποδήλατο. Ensuite, on a construit le projet et le voyage. Στη συνέχεια έκαναν το πλάνο του ταξιδιού τους. Avec, On a travaillé 2 ans pour ça. Για το οποίο πλάνο δούλευαν επί 2 συνεχόμενα έτη. avec donc les 2 axes. Vas-y. De projet. On a 2 grands axes de projet, qui est le handicap et... Et je vais en parler. Έχουν 2 κύριους άξονες του σχεδίου τους και οι οποίοι μπορούν να τους καλύψουν και στις δυσκολίες που μπορούν να προκύψουν. Ερώτηση δεύτερη. Εντάξει, ωραία. Και εσύ είσαι μουρλός και αποφάσισες να γυρίσεις τον κόσμο. Οι άλλοι. Alors Bruno, peut-être tu es fou, mais Ludivine, comment tu as décidé ça? Alors, j'ai décidé ça car je travaille dans le langage des signes et j'ai décidé de créer un projet par rapport à ça. Λοιπόν, η Ludivine μας λέει ότι έχει κάνει μια εργασία για τη νοηματική γλώσσα και αποφάσισε να εργαστεί πάνω σε αυτό και η ευκαιρία της να ταξιδέψει ανά τον κόσμο ήταν μια καλή ευκαιρία για να κάνει την πρακτική και την πιο ολοκληρωμένη διεξαγωγή αυτού του σχεδίου. Et quand je l'ai rencontré, il m'a parlé de son rêve de voyager à vélo et de sensibiliser aussi, puisque lui aussi a un projet sur le handicap. Έτσι λοιπόν κάποια στιγμή γνώρισε τον Μπρούνο, ο οποίος της εξέφρασε το όνειρό του και δεν το σκέφτηκε πολύ, το αποφάσισε και ξεκίνησαν. Μπράβο ρε κορίτσα ρε. Έτσι, αυτά. Αυτά είναι, κατάλαβες. Οι άλλοι δεν σου λέει δεν έχουμε μαζί, είμαστε στην πλατεία. Ναι, βάριεμαι. Είναι αυτό που λέει. Θα σε ακολουθήσω στην άκρη του κόσμου. Να κάνω κι εγώ μια ερώτηση στα παιδιά, επιτρέπετε? Όχι. Ωραία, θα την κάνω. Λοιπόν, παιδιά, ξέρουμε ότι πολλοί άνθρωποι στην Ευρώπη αποφασίζουν να κάνουν το γύρο της Ευρώπης με ποδήλατο. Θα λέγατε ότι αυτός είναι ένας μοντέρνος τύπος ταξιδευτή? Alors, il y a beaucoup de personnages en Europe qui font déjà ces tours à vélo de l'Europe. Vous disiez que ça constitue un nouveau type de voyageurs? Non, pas un nouveau type de voyage. On voyage avec un vélo qui est un tandem pour des personnes handicapées. Handicapées, vous comprenez? Qui sont sur chaise roulante. Όχι, δεν αποτελεί ένα νέο τύπο ταξιδευτή. Ταξιδεύουμε απλά με το ποδήλατό μας και με εξοπλισμό για ανάπηρους ανθρώπους. Λοιπόν, νομίζω κάναμε τα πρώτα εισαγωγικά για το πώς τέλος πάντων αποφάσισαν να κάνουν ένα τέτοιο ταξίδι. Πάμε με τραγουδάκι μέχρι τις διαφημίσεις και μετά μπαίνουμε στο βαθύ τέτοιο της ιστορίας, έτσι. Για πάμε.
Τι. Το αναπηρικό καροτσάκι. Ρε, αντικαπέ, είναι Όχι, απλώς άπειρο. να πάμε για διαφημίσεις. Να κάνουμε κοπηλά. Όλγα. Πρώτων βοηθειών βασικά. Να, βλακέτα. Ήταν λίγο κουλό.